Κάτι γίνεται, Γιάκο θα κάνεις παράλληλα άμα είναι και εγώ δυνατά, δυνατά. Λίμανη κιθάρα και έχουν τα πόδια μου φτερά και κάπου θυμάμαι και θα το βλέπω. Μπράβο! Και τις πολλές Αντρέ, δυνατά. Το βασιλικό νησί, τα βασίλειες και τα ράγια και να μην πιστεύει. Πολεμούσαμε με θέρμη με μέσα βουνά και από εκεί στο μετρολόγι που χτυπήσει και γερά. Μα ο αγώνας δεν τελειώνει με τη βία και το σπαθί, έρχεται μετά από τη μάχη στην πολιτική. Αν ακούσεις ζερβενάκια ή έτσι στολίτια, θα γνωρίζεις πως κοντά στα πλεκάρια. Ναι, λοιπόν. Αν εγώ σας ακούσεις κάτι σημαντικό, πως κοντά στα παλικάρια πολέμησα κι εγώ. Ο καθένας σας είπε όσα έχουν συμβεί και ότι είπε και ότι κρύβει στην ψυχή. Όμως δεν ήταν τόσα που θυσίασαν πολλά, όλος ο λαός που αγωνίστηκε σκληρά. Μπράβο. Μπράβο. Πότε?